Ηρακλή, Κακιούσης, Σίγκραμ, Παπαδόπουλος, Χέντερσον και Τσέκος που έχει αναλάβει. Το ήξερα άλλωστε και πριν το παιχνίδι, το μαρκάρισμα του Σαμπόνης που έχει τώρα την μπάλα και σουτάρει για 3 πόντους. Είναι άστοχος όμως. Κακιούσης έχει πατήσει γραμμή, το σούτ είναι για 2 πόντους, 4-5. Μειώνει στον 1 πόντο ο Ηρακλής εδώ με το καλάθι του Λευτέρη Κακιούση που έχει πετύχει και τους 4 πόντους της ομάδας του. Ο Χέντερσον εδώ τον μαρκάρει ο Ρέγες, έξω στον Ίνγκραμ. Το σούτ είναι για 2 πόντους, πατούσε γραμμή και σε νέο ευνηδιασμό οι Ισπανοί με τον Σλέγκελ. Ένα καλάθι τελικά με αρκετή περιπέτεια, καθώς κατάφερε ο Κακιούς, πήδηξε πολύ ψηλά και αλλίωσε την μπάλα στο lay-up. Χτύπησε την μπάλα στο lay-up του Σλέγκελ. 4-9, 9-11, ξανά μπροστά οι Ισπανοί. Που είναι αίτητοι, έχουν 3 νίκες. Ο Κακιούσης εδώ ισοπαρίζει 11-11 με τη συμπλήρωση 5 λεπτών αγώνα. Ραμίρο, Γκαρθία για τον Ρέγες και από εκεί Σαμπόνης. Ραμίρο, το σούτ είναι για 3 πόντους. Εύκολο rebound από τον Κακιούση. Πάσα για τον Ίνγκραμ. Ωραία προσπάθεια του Ίνγκραμ που σημειώνει το καλάθι και πανηγυρίζει με τον δικό του. Έδωσε το φάουλ υπέρ του Ηρακλή. Δεύτερο φάουλ για τον Σλέγκελ. Χέντερσον, backdoor πάσα για τον Κακιούση. Πολύ ωραία πάση και για πρώτη φορά ο Ηρακλής περνάει μπροστά 25-24. 8 λεπτά πριν από το τέλος. Η πάσα και το έξοχο καλάθι του Κακιούση που έχει πετύχει μέχρι τώρα 8 πόντους. Ξεφεύγουν με 5 πόντους οι Ισπανοί. Κακιούσης κάνει τη διείσδυση και παίρνει το φάουλ από τον Ραμίρο, το πρώτο φάουλ του Ισπανού. Και ο Μεχίας είναι έτοιμος να επαναφέρει τον Ρέγες στη θέση αυτή τη φορά του Σλέγκελ, του Αμερικανού. Η Βαγιαδολίδ που έχει και έναν ακόμη, ένα τρίτο Αμερικανό που έχει πάρει από φέτος την ισπανική υπηκότητα, τον Μάικ Τζόνσον, τον οποίο όμως χρησιμοποιεί μόνο στο ισπανικό πρωτάθλημα, καθώς δεν έχει συμπληρώσει την τριετία που απαιτείται από την FIBA για να μπορέσει να συμμετάσχει κανονικά στα ευρωπαϊκά κύπελα. Η Φόρουμ που τα πάει πολύ καλά και στο πρωτάθλημα, πριν από 2 χρόνια ήταν στην Α2 κατηγορία, με τη βοήθεια του Σαμπόνης πριν από 3 χρόνια ανέβηκε αμέσως στην μεγάλη ισπανική κατηγορία. Είδατε λίγο νωρίτερα μια αποτυχημένη προσπάθεια του Σαμπόνης να καρφώσει. 35-38 το σκορ, 3 και 15 πριν από το τέλος του ημιχρόνου. Κακιούσης προσπαθεί να βγει ο Χέντερσον από τα σκριν. 4 δευτερόλεπτα ακόμη για το τέλος της επίθεσης. Κερδίζει φάουλ ο Κακιούσης από τον Γκαρθία λίγο πριν από το τέλος της επίθεσης του Ηρακλή. Το δεύτερο φάουλ του Γκαρθία και νέα αλλαγή του Μεχίας. Για πρώτη φορά στο παιχνίδι με το νούμερο 6 ο Τζιακόμπο Ορντιοθόλα, 18 χρονών. Εύστοχος στην πρώτη του βολή ο Λευτέρης Κακιούσης, μειώνει στο ένα καλάθι, 36-38. Ο Κακιούσης που έχει φτάσει τους 11 πόντους και τώρα τους 12, μειώνοντας τον 1 πόντο. 3 λεπτά και 1 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του ημιχρόνου. 37-38 για την Φόρουμ. Το σούτ είναι για 3 πόντους αλλά άστοχο από τον Ορντιοθόλα. Κακιούσης πέρασε στον Χέντερσον, έξοχο καλάθι από τον Χιούμπερτ Χέντερσον που φτάνει τους 7 πόντους και μειώνει σε 41-42, 1 λεπτό και 20. Νέα επίθεση για τον Ηρακλή, 48 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος, 41-44 το σκορ. Κακιούσης μπροστά από το Σαμπόνης, 43-44,
39 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος, έτσι μένει χρόνος και για τον Ηρακλή να κάνει την τελευταία επίθεση, εκτός βέβαια και αν μεσολαβήσουν φάουλ, που θα οδηγήσει 12 πόντους, 43-46 το σκορ και μια ολόκληρη επίθεση για τον Ηρακλή. 20 δευτερόλεπτα ακόμη. Κακιούσης, κάποιο φάουλ γίνεται εκεί, ο Άριξον δεν το δίνει. Ο Κακιούσης δοκιμάζει τα 10 δευτερόλεπτα το σουτ με ταμπλό, 45-40 και να βγάζει την μπάλα έξω είναι γνωστή. Και έτσι τα περισσότερα σουτ της Φόρουμ γίνονται με τους παίκτες της αμαρκάριστους, ανενόχλητους, και η πιθανότερη κατάληξη είναι να σημειώνουν καλάθι. Το σκορ έχει γίνει 56-64. Σουτ για 3 πόντους από τον Κακιούση, 63-70. Ο Λευτέρης Κακιούσης που φτάνει τους 21 πόντους, το πρώτο του τρίποντο στο παιχνίδι. Τσέκος, Χέντερσον, Παπαδόπουλος και Κακιούσης. Πολύ ωραία προσπάθεια του Λευτέρη Κακιούση. Πέτυχε το καλάθι, πήρε και το φάουλ από τον Σλέγκελ. Η προσπάθειά του αξίζει τον κόπο να την ξαναδούμε. Ήταν μπροστά από τον Σαμπόνις που τώρα γελάει. Κοιτάξτε εδώ πάλι. Έκανε το σπάσιμο της μέσης, κράτησε την μπάλα και με δεύτερη προσπάθεια πέτυχε το καλάθι. Και δεν είδατε σε λίγο νωρίτερα τον Σαμπόνις να κοιτάζει τον Κακιούση και να γελάει, να απορεί πως ένας παίκτης με ύψος 1 μέτρο και 80 εκατοστά έκανε αυτή την προσπάθεια μπροστά του. Είναι 68-80, 7 λεπτά πριν από το τέλος και ο Κακιούσης έχει δικαίωμα για μία βολή. Ευστοχή και φτάνει τους 25 πόντους ο Λευτέρης Κακιούσης, στο σκορ 69-80. Τσέκος, Χέντερσον, Παπαδόπουλος και Κακιούσης. Πολύ ωραία προσπάθεια του Λευτέρη Κακιούση. Πέτυχε το καλάθι, πήρε και το φάουλ από τον Σλέγκελ. Η προσπάθειά του αξίζει τον κόπο να την ξαναδούμε. Ήταν μπροστά από τον Σαμπόνις που τώρα γελάει. Κοιτάξτε εδώ πάλι. Έκανε το σπάσιμο της μέσης, κράτησε την μπάλα και με δεύτερη προσπάθεια πέτυχε το καλάθι. Και δεν είδατε σε λίγο νωρίτερα τον Σαμπόνις να κοιτάζει τον Κακιούση και να γελάει, να απορεί πως ένας παίκτης με ύψος 1 μέτρο και 80 εκατοστά έκανε αυτή την προσπάθεια μπροστά του. Και ο Γιατζόγλου ετοιμάζει το φαρμάκι. Το σουτ για 3 πόντους, εύστοχο, μετράει και φάουλ από τον Ραμίρο. Δικαίωμα για μία βολή στο Λευτέρη Κακιούση, που όχι μόνο για την συγκομιδή των πόντων έχει φτάσει μέχρι τώρα τους 28 και μπορεί να τους κάνει αν ευστοχεί στη βολή 29, αλλά και με την γενική προσφορά του στο παιχνίδι δικαιολογημένα θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ως ο καλύτερος παίκτης του Ηρακλή, ή εν πάση περιπτώσει δεν θα ήταν εκείνος ο παίκτης από τον οποίο ο Ηρακλής θα περίμενε να βοηθήσει στο σκοράρισμα όσο θα περίμενε από τον Ingram, τον οποίο απέσυρε ο Γιατζόγλου και έβαλε στη θέση του τον Φαρμάκη, ή και τον Παπαδόπουλο που σας είπαμε λίγο νωρίτερα ίσως είναι ένα από τα χειρότερα βράδια στην καριέρα του. Στα 4 λεπτά που απομένουν θα προσπαθήσει να φτάσει στην, αν μπορέσει να καλύψει τη διαφορά των 12 πόντων και να φτάσει στην πρώτη του νίκη. Νέο καλάθι από τον Κακιούση, 77-87 και time out από τον Μεχίας. Ο Κακιούσης που δέχεται και τα συγχαρητήρια από τους συμπαίκτες του πάγκου. Έχει φτάσει μέχρι τώρα τους 31 πόντους. Παρακινδυνευμένη πάσα
Έκλεψε ο Χέντερσον. Κακιούσης πρόχνει την μπάλα ξανά. Χέντερσον εξαιρετική φάση. Και πανηγυρίζει ο Χέντερσον. 79-87. Έχουμε ένα 8-0 υπέρ του Ηρακλή που μπορεί να γίνει 9. Κοιτάξτε πάλι το κάρφωμα του Χέντερσον. Παίρνει το τρίτο. Καλά ποσοστά, 2 στα 3 δίποτα και 1 στο ένα τρίποντο. Προβάδισμα 10 πόντων για τον Άρη, που έχει περισσότερες επιλογές και εναλλακτικές λύσεις, κυρίως επιθετικά. Κακιούσης προσπαθεί να κάνει τον πάσιμο και τα καταφέρνει. Ο Γιαννάκης εκεί άφησε για κάποια βοήθεια από τους ψηλούς που δεν ήρθε. Ο Ηρακλής μειώνει σε 13-21, ενώ συμπληρώνουμε το δεκάλεπτο. Ο Τάρπλεϊ και ο Πετσάρσκι που θα κάνει ένα ραβερσέ σούτ. Τάρπλεϊ και Σούμποτιτς διεκδίκησαν το επιθετικό rebound. Στους δύο όμως νίκησε ο τρίτος και αυτός ήταν ο Κακιούσης. Μια πολύ ωραία παλιά ευνηδιασμού και ο Σάσκι που έφυγε γρήγορα στον ευνηδιασμό μειώνει στους 6 πόντους τη διαφορά. Βλέπουμε σε επανάληψη την ωραία επιθετική προσπάθεια και την ολοκλήρωσή της με το καλάθι του Σάσκι. Με το πόδι έκοψε την μπάλα ο Τάρπλεϊ, δεν το είδαν οι διαιτητές. Φεύγει ο Άντερσον στον ευνηδιασμό και χρεώνεται με το τέταρτο του φάουλ. Να λοιπόν ο πρώτος παίκτης που φτάνει τα 4 φάουλ, ο JJ Άντερσον. Του Γατζόγλου εσπευσμένα, ζητάει αλλαγή. Βλέπουμε εδώ στήθηκε έξυπνα ο Λευτέρης Κακιούσης και πήρε το τέταρτο φάουλ του JJ Άντερσον, ο οποίος θα καθίσει στον πάγκο αρκετά εκνευρισμένος. Ήταν και προηγουμένως πριν τη μία βολή του Μπάρ. Κακιούσης πιέζεται από τον Βουρτζούμι. Θα κερδίσει τελικά το φάουλ, να δούμε από ποιον. Το φάουλ είναι από τον Βαγγέλη Βουρτζούμι. Δεύτερο φάουλ του Βουρτζούμι και ο Λευτέρης Κακιούσης έχει δικαίωμα να εκτελέσει 2 ελεύθερες βολές. Βλέπουμε εδώ σε επανάληψη την φάση. Το παιχνίδι που ζεστάθηκε αρκετά. Συγκεντρώνει όλα αυτά τα στοιχεία που χρειάζεται για να χαρακτηριστεί σαν ντέρμπι. «35-43». Και 36-43 αφού ο Λευτέρης Κακιούς ήταν εύστοχος και στις 2 ελεύθερες βόλες. Με το πόδι έκοψε την μπάλα ο Τάρπλεϊ, δεν το είδαν οι διαιτητές. Φεύγει ο Άντερσον στον ευνηδιασμό και χρεώνεται με το τέταρτο του φάουλ. Να λοιπόν ο πρώτος παίκτης που φτάνει τα 4 φάουλ, ο JJ Άντερσον. Του Γατζόγλου εσπευσμένα, ζητάει αλλαγή. Βλέπουμε εδώ στήθηκε έξυπνα ο Λευτέρης Κακιούσης και πήρε το τέταρτο φάουλ του JJ Άντερσον, ο οποίος θα καθίσει στον πάγκο αρκετά εκνευρισμένος. Ο Κακιούσης με αντίπαλο πάνε τον Βουρτζούμι. Ο Παπαδόπουλος το μικρό μπάσιμο θα αφήσει για τον Χατζόπουλο. Αυτό ζεστάζει για το σούτ και πάλι Κακιούσης θα σταθεί με ταμπλό, θα σουτάρει και θα αστοχίσει. 52-48, Κακιούσης φτάνει τους 6 πόντους. Γιαννάκης στέκεται ανενόχλητος και σουτάρει για 3 πόντους. Είναι και... Ο Ντράγκαν Σάκοτα με τον ΠΑΟΚ γνώρισε την μεγάλη στιγμή στην Γενέβη, στην κατάκτηση του Ευρωπαϊκού Κυπέλου. Ο Σούλης Μαρκόπουλος 3 χρόνια στην ομάδα του Ηρακλή. Από τον Κακιούση το καλάθι και ο Ηρακλής μπροστά 4-0. Έστω και μέση απόσταση. 1 στα 8 τρίποντα για τον Ηρακλή, να προσθέσουμε. Ο Σντόβτς που σταμάτησε τον Πρέλεβιτς και ο Κακιούσης τώρα ανενόχλητος πάει στο σουτ και εύστοχη. 53-54. Τώρα κατέβηκε η διαφορά στον ένα πόντο. Ο Κόρπας που πήρε μαζί του 2 παίκτες του Ηρακλή και κρεώνεται με επιθετικό. Να ο ένας, ο Λευτέρης Κακιούσης. Τραγούδια επί τραγουδιών εδώ στο Ιβανόφιο από ένα θερμότατο κοινό. Λάθος του Ρίτσαρτσον, γρήγορα ο Κακιούσης, έξοχα ο Μπέριν. 14-4 διαφορά στους 10 πόντους από έναν εκπληκτικό Ηρακλή. 18-8 το σκορ, θα δούμε ένα μεγάλο παιχνίδι. Το είπαμε από την αρχή, από 2 μεγάλες ομάδες για το Ευρωπαϊκό Κύπελλο. Ο Ηρακλής θέτει υποψηφιότητα με τις καταπληκτικές εμφανίσεις που έχει κάνει στην Ευρώπη για το Ευρωπαϊκό Κύπελλο. Κακιούσης, ναι! 28, 13 λεπτά και 15 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη του μικρόνου. Πόντο. Σντόβτς, είπαμε από την αρχή ότι η Αντίπ κάθε άλλο παρά ομάδα της πλάκας είναι. Σντόβτς για τρίποντο. Κακιούσης για δίποντο, ναι.
26-22, στους 4 υπόνοι και πάλι διαφοράς. 2-2. Στα δίποτα βέβαια για το Σωτήρη Κακιούση. Πάντα Κακιούσης μπροστά το Rivers, Ντόβτς που δεν έχει βρει μέχρι στιγμή στο χέρι του έξω από τα 6-25. Πάντα Ντόβτς. Κακιούσης. Έξοχα για τον Μπέρι. 28-22. Θα μπει ο Ρίτσαρdsον και πάλι στον αγώνα. Ο Μπέρι ζητάει την μπάλα από το Χολόπουλο. Του τη δίνει ο Χολόπουλος, για να δούμε. Κακιούσης. Θα μπει μέσα ο Κακιούσης έξοχα. Μετράει το καλάθι. Δικαίωμα και για βολή. Στο Κακιούση, κοιτάξτε. Πανέξυπνη κίνηση του Κακιούση. Γίνεται το φάουλ από τον Άντε Μενσά. 30-24 το σκορ. Σε εικόνα των 30 δευτερολέπτων. Που αρέστηκε πάλι. Τον κόβει έξοχα. Ο Μπέρι δίνει στο Στόφτσο. Όλα κανονικά. Είναι ευκαιρία για τον Κακιούση. Ναι, μέσα η μπαλά. 66-56. Ένα μεγάλο παιχνίδι διεξάγεται στο Ιμανόφ. Δευτερόλεπτα για να τελειώσει το παιχνίδι. 66-59 προηγείται ο Ηρακλής. Η μπάλα από τον Μωραήτη και βέβαια οι Γάλλοι στο ασφικτικό pressing. Η μπάλα είναι στο Rivers. Τους βγαίνει το pressing. Χάνει την προσπάθεια ο Rivers γιατί πήγε να κερδίσει και το επιθετικό φάουλ. Προσπαθεί ο Κακιούσης. Ο Rivers προσπαθεί να του πάρει την μπάλα και είναι τζάμπολ, λέει ο Νταβίντοφ. Από πίσω διαμαρτύρεται ο Σούμποτιτς ότι πήγε ο Rivers να του πιάσει την μπάλα. Εδώ βέβαια τι να πεις. Κοιτάξτε ακριβώς τι γίνεται. Ο Κακιούσης προσπαθεί, παίρνει την μπάλα. Υπάρχει βέβαια η πρόθεση του Rivers είναι να πιάσει μόνο την μπάλα. Τώρα αν τυχόν πιάνει και χέρι και σώμα. Ευτυχώς πάντως η μπάλα για τον Ηρακλή κέρδισε το τζάμπολ ο Κακιούσης. Είναι εκρηκτική. 19 δευτερόλεπτα και 3 δέκατα για να τελειώσει ο αγώνας. 70-71 προηγείται η Αντίπ. Ο Κώστας Μωραήτης εδώ στις βολές. Μέσα η πρώτη ισοφάριση. 71-71. Προσπαθεί ο Μπέρι για το rebound. 16 δευτερόλεπτα. Rivers. 14 δευτερόλεπτα τώρα. 12. Rivers. 10 δευτερόλεπτα. 9. 8-7. 6, 5, λάθος του Rivers και βγάζει την μπάλα έξω ο Rivers. Θέλουμε 2 δευτερόλεπτα και 6 δέκατα. Το σκορ 71-71 και για να δούμε τι μπορεί να γίνει. Και για να δούμε τι μπορεί να γίνει σε αυτά τα 2 δευτερόλεπτα και 6 δέκατα. Λογικά πρέπει να γίνει μια μακρινή πάσα και ένα σουτ. Ο Κακιούσης θα κάνει το σουτ. Μέσα η μπάλα και το καλάθι μετράει και ο Ηρακλής θα κερδίσει το καλύτερο τέλος που μπορούσε να... Μέχρι στιγμής ο Ολυμπιακός έχει επιβάλει αυτόν που θέλει, δηλαδή σε πιο αργές επιθέσεις. Επαναλαμβάνω, ο Ηρακλής λογικά θέλει να παίξει πολύ πιο γρήγορα από ότι ο Ολυμπιακός. Κολόπουλος, Κακιούσης για 3. 15-16. Ένας πόντος της διαφοράς για τον Ολυμπιακό. Τόμιτς. Για τον Τάρλατς ο Παπαχρόνης πολύ έξυπνα και πολύ σωστά βγαίνει μπροστά του. Παλιά του Κακιούση για τον Μπέρι που θα τη συγκρατήσει. 17-16. Ένας πόντος η διαφορά. Αντιαθλητικά υπάρχουν παίκτες που δεν τους αρέσει η επαφή με τον αντίπαλο. Ένας από αυτούς είναι βέβαια ο Walter Μπέρι. Και η εντολή του Γιάννη Ιωαννίδη είναι σε φάσεις που μπορεί ο Αργύρης Καμπούρης να έχει επαφή με τον Μπέρι. Ο Κακιούσης όμως πέτυχε ένα απίθανο καλάθι με σταυρωτή τρίπλα στην αρχή της φάσης, καθώς στην εξέλιξη και στην τελική μορφή της φάσης ο Τάρλατς δεν πρόλαβε να σταματήσει τον Κακιούση. 26-24. Ο Σντόβτς πάντα μπροστά του. Σιγάλας για 2. Ο Παχρόνης και τώρα Κακιούσης. Έχει φύγει ο Αστεριάδης και ο Σντόβτς. Ο Κακιούσης, βλέποντας και τον Ολυμπιακό να επιστρέφει, κρατάει την μπάλα. Προτιμά τον Μπέρι και δικαιώνεται για την επιλογή του, καθώς τον Μπέρι πετυχαίνει το καλάθι. Παίρνει και το φάουλ από τον Παναγιώτη Φασούλα. Και το φάουλ και για τον Παναγιώτη Φασούλα. Και ξανά η φάση. Κοιτάξτε εδώ η σκαστή πάσα του Κακιούση. Από την εντύπωση ήταν πολύ αυστηρό το σφύριγμα του κ. Βιδάλη. Ξανά Τόμιτς για 3.
Rebound από τον Σντόβιτς. Πρώτη πάσα στον Μπέρι. Αστεριάδης. Με ταμπλό φαντάζομαι, όχι, απευθείας στο σουτ. Ο Κακιούς έρχεται με δύναμη και μπαίνει στην πορεία της μπάλας. Η μπάλα που φτάνει στον Μπέρι. Και 36-29. Κακιούσης με τον Τόμιτς. Κακιούσης από την εσωτερική για τον Μπέρι. Έδωσε ύψος στην μπάλα. Ο Τζόνσον διεκδίκησε με το rebound με τον Παπαχρόνη. Ο Μπέρι πολύ έξυπνα μπήκε στη φάση και τώρα Παπαχρόνης. Σε αυτή την αδράνεια όλης της άμυνας του Ολυμπιακού πετυχαίνει το καλάθι από την υπέροχη τελική πάσα, τη σκαστή τελική πάσα του Κακιούση. Ξανά με το αριστερό χέρι το καλάθι του Παπαχρόνη. 74. Τζόνσον με τον Αστεριάδη. Rebound από τον Μπέρι, η μπάλα θα καταλήξει στο Σντόβιτς. 4 με 3, δεν θα βγει ο ευνηδιασμός, όχι, θα βγει από την πάσα, την απίθανη πάσα του Σντόβιτς προς τον Κακιούση. Μια πάσα πραγματικά που πιστοποιεί ότι ο Γιούρις Σντόβιτς δικαιούται αναμφίβολα τον τίτλο του κορυφαίου playmaker στην Ευρώπη. Κοιτάξτε τον Σντόβιτς. Με το αριστερό χέρι σκαστή υπέροχη πάσα προς τον Κακιούση. Ο Μπέρι σταματάει τον Τόμιτς, ο Κακιούσης προσπαθεί αυτή τη βουτιά να επαναφέρει την μπάλα. Ένωνε η σειρά του Γιάννη Ράλη να κάνει συστάσεις προς τον πάγκο του Ηρακλή για τεχνική ποινή. Για 3 πόντους ο Σιούτης. Στο rebound ποιος, ο Έλλης πήρε την μπάλα και τώρα ο Λιαδέλης και πάλι για 3. Είναι εύστοχος και ισοφαρίζει 7 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. 75-75, συγκλονιστικό φινάλε. Ο Κακιούσης 2 δευτερόλεπτα. Κάνει το σουτ και ευστοχή με την εκπνοή. Απίστευτο τέλος. Μεγάλη νίκη του Ηρακλή. 77-75. Ο Κακιούσης που παίζει στον αγώνα με την Αντίπ είχε πετύχει ένα τρίποντο από το κέντρο του γηπέδου. Τώρα έχουμε και... Ξαναδιεκδικεί την μπάλα που καταλήγει στον Rivers. Ξανά ο Μπέρι παλεύει μόνος του κατά το καλάθι. Δεν είναι τελικά δυνατόν να τα βάλει με 3 αντιπάλους. Ο Κακιούσης στην αντεπίθεση. Ξεφεύγει από το Φασούλα. Καλάθι και φάουλ. 20-21 και με την βολή του Λευτέρη Κακιούση ο Ηρακλής έχει πως ξεφεύγει από το Σιγάλα. Τολμάει να πάει πάνω στο Φασούλα. Έξοχη προσπάθεια. Rivers. Μαρκάρει ο Κακιούσης. Το μπάσιμο από τον μπλε. Ο Μπέρι από την χάνει να ισοφαρίσει. Περίπτωση ευνηδιασμού για τον Ηρακλή. Επιταχύνει ο Κακιούσης. Πάει στο lay-up. Καλάθι και φάουλ. 48-44 από αυτή την έξοχη προσπάθεια του Λευτέρη Κακιούση που ξεπέρασε τον Rivers σε ταχύτητα. Πέτυχε το καλάθι και πήρε και το 4ο φάουλ από τον Αμερικανό του Ολυμπιακού. Σντόβιτς με το Σιγάλα να τον κυνηγάει παντού. Παπαχρόνης. Κακιούσης. Το σούτ υποπίεση. Κακή επιλογή αλλά μάλλον τυχερό καλάθι με ταμπλό και μέσα βόμβα τριού. Αν ευστοχίσει και σε αυτήν οι ελπίδες του Ηρακλή μειώνονται πάρα πολύ. 69-73. Ο Κακιούσης γρήγορα για τους κενόλευκους. Επιχειρεί τη διείσδυση, τον αφήνουν οι παίχτες του Ολυμπιακού. 71-73. Φάουλ του Μακντάνιελ πάνω στον Τόμι. Με οποιοδήποτε τρόπο ο Βαγγέλης Αλεξανδρής έχει ζητήσει time out και μάλλον αν η ομάδα του καλά θα το ζητήσει. Κακιούσης για 3. Παίρνει το ρίσκο. 74-77. Με αυτό το σουτ 3 πόντων του Κακιούση ο Ηρακλής παίρνει μια διαφορά 3 πόντων. Ο Βαγγέλης Αλεξανδρής αμέσως ζητά time out.